Δεν είπε κάτι κάτω. Η μέρα είναι, όλη η μέρα είναι μέρα. Μέρα είναι. Τα φώτα. Πού είστε καθώς στο σπίτι. Έτσι μπελάς, δεν έχεις μπελάς. Τώρα τι έκανε, να έχουμε να μην έχουμε τώρα. Δεν μου λες, πού το βγήκω. Δεν έγινε. Το ξέχασες. Δεν έδεσαι εδώ με το μελιζάνα. Δεν έγινε. Αλλά με ζάχαρο ξέχασε, είναι φαμιλικό. Ξέχασε. Δεν κατάλαβες τώρα τι λέει. Γιορτάζει η γυναίκα του σήμερα. Α, πολύ χρόνια. Κοίταξε, άσε να φάμε τα γυναίκα. Σε Ελιανής, δικά μας. Να φάμε το γυναίκα της γυναίκας μου και του αδερφού από εκεί, το χθεσινό που ήταν της Κατερίνης. Για αυτό το είπα, για να μην είσαι. Ήταν λάγια το βιβλίο. Για να μην είσαι το είπα. Και μου είπε. Εγώ δεν θέω. Μου είπε. Μου είπε η γυναίκα. Του λέω. Μου λέει η γυναίκα μου, όχι, της είπα, με βγηδίασε το πρωί ο τάξης, μου είπε χρόνια πολλά για σένα. Του είπες χρόνια πολλά για τη γυναίκα του. Δεν του είπα, λέω, ξέρω. Όχι, η γυναίκα μου είπε, πάμε το πάλι εγώ, μου λέει, δεν πάει τηλέφω κανένας. Κάτσε, κάτσε. Δεν σημασία, σημασία. Θέλω να κάνω ένα καλό βολιαστήρι μια ελιά τον αγωγή σου. Αργά ρε βάση το είπες. Τώρα είναι αργά τώρα. Πότε γίνεται. Τώρα είναι Απρίλιο. Όχι Απρίλιο. Μάιο Ιούνιο. Τον Απρίλιο μετά το Ευαγγελισμό βάλε και πετάνε. Πότε. Αργά. Αμέ. Μετά το Ευαγγελισμό. Αν έχει μάτι. Μια μάτι άμα δεν είσαι περπατάς. Για αυτό την άνοιξη το καλοκαίρι. Τα μάτια πετάνε τα λεπτά. Χιμπή κατέβαιναν κάτω χιμπή. Γι' αυτό δεν πετάνε. Εδώ μπορείς να γίνει αυτό το βράδυ. Μάρτιν βλέπει τα κατά. Γι' αυτό. Αν ήταν η χημεία πάνω. Οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας είχαν τα πηγάδια τον Οκτώβριο. Που δεν είχαν να. Μακριά λέει το Φλεβάρι πηγάδι. Ναι, γιατί που κάθε να. Το βρίσκει γρήγορα. Και το κοροϊδέ. Ο Κιτσαντιανός ήταν θείος σου, Βασίλη. Τι είπε. Ο Κιτσαντιανός. Τι είπε. Ο Κιτσαντιανός ήταν θείος σου. Όχι θείος μου. Ποιον έχεις δύο, τον άντια. Τον αδελφό, τον Γιάννη. Τον Γιάννη. Τι γαλάρες. Τι γαλάρες. Τι γαλάρες. Άρα έκανε και τρυπάνια. Τώρα βάζουμε μία μπόμπα και εντάξει. Ωρα. Δεν μου λες, πότε θα είσαι ο μαγαζί. Αύριο. Να. Απότομα. Ναι, γιατί είχα τρεις ημέρες, έβαζα περίφραξη σαν μηδαλιές. Σε ξυπάει μέσα στη Βεδία, με πάει από κόλτα από εκεί. Τώρα δεν έχω χρόνια. Έστω, αν το ξέρετε στα μακριά πέρα. Πού το ξέρετε. Στο Βαλκάνι δρόμο. Καμιά περιπέτεια. Πού έχεις τα μακριά. Τελείωσε. Τελείωσε. Τι κάνανε δρόμο ο Μάιτος. Υποχώρησα εγώ και τελείωσε. Τα αφήσανε δρόμο. Κοίταξε, συμφωνήσαμε να αφήσω ένα μέτρο εγώ. Εντάξει. Και ένα μέτρο. Ωραία. Πίνω όμως. Όχι. Ήταν μετά. Τι ώρα είναι. Πώς εννοούσε την κατάσταση. Με τους μεσίτες. Γιατί θα. Με τα κάνει δεν τάκο. Α συμμεστείτε, άμα πιάνει με αυτούς. Λοιπόν. Μα φτάσεις αύριο το πρωί. Και έχει 6 μέτρα δρόμο εκεί για να περιφράξεις. Είναι όλα εξάρια. Είναι ο νόμος 6. Δηλαδή με λίγα λόγια, σαν 240 μέτρα. Έχει πάει Βασίλη να ζει μια χρονιά. Πώς θα μείνουν και περιφράξεις. Όπως μείναν και οι άλλες. Πέσανε μέτρα. Μάλιστα, αντιά. Αφού έπεσε το φιλότιμο, θα μείνει περίφραξη. Είναι εύκολα να περιφράξει όλα τα χρήματα. Α, μάλιστα. Εκεί επειδή είναι η κόπεδα, μου το ζητάνε, δεν το φουλάει η κατέληξη της Καρδίνας. Ναι, ναι. Αλλά ο σκοπός είναι ότι πού να περιφράξει όλα τα χρήματα. Τι έγινε. Είναι πολλά, πολλά έξω. Πάτσε. Καλώς σας ευχαριστώ. Δεν είμαι, ναι. Από το ίδιο σώμα. Δεν είχα σπίτι. Εγώ εσύ που είναι. Εγώ
κομμικά ή δεν μας Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Βασιλεύ ουράνιε παράγειδε το πνεύμα της αληθείας, παράγων παρών και τα πάντα πληρών, ο σαρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημί και καθάρισον ημάς από πάσης κινήτως και σώσον αγαθέντας ψάς ημών. Αμήν. Ο Χρυσόστομος, η Εκκλησία πάθαινε ασφυξία από το ακροατήριο και στον εσωτερικό χώρο και στο προάβλιο. Αλλά η ψυχή του έκανε μία σύγκριση. Πόσοι είναι αυτοί, έλεγε, θα το δούμε και γραπτός, που βρίσκονται εδώ μέσα και ακροώνται το Λόγο του Θεού σε σχέση με εκείνους που είναι έξω και μένουν χωρίς Θεία ακρόαση, χωρίς την ακρόαση του Θείου Λόγου. Και κατέληγε στο συμπέρασμα, ασφαλώς λίγοι είναι στην Εκκλησία και ακούνε το Λόγο του Θεού, ενώ έξω στα διάφορα κέντρα που μαζεύεται πλήθος κόσμου, είναι ή ήσαν κατά πολύ περισσότεροι. Μάλιστα κάνει λόγο για ελάττωση, για μίκρυμα του ακροατηρίου του και πολλαπλασιασμό του κόσμου που βρίσκεται σαν θαμώνες σε διάφορους άλλους χώρους. Βεβαίως, πρόκειται για έναν Άγιο, τον Άγιο Χρυσόστομο, που πονούσε πραγματικά για τις ψυχές όλων. Μέχρι που έφτανε και στο σημείο να λέει και για έναν ακόμη πονάει η ψυχή μου. Για έναν έτρεχε ο καλός ποιμένας ο Χριστός το απολωλός πρώτο να το βρεις σε βουνά, σε βουνά και κάμπους και λαγκάδια και να το βάλεις στην πλάτη και να το φέρεις στάνη. Σίγουρα καλή είναι η ακρόαση των πολλών, αλλά ακόμη καλύτερη είναι και η ποιότητα του ακροατηρίου. Τι λέγανε οι παππούδες μας, ουκ εν το πολλό το εφ. Δηλαδή, το καλό δεν βρίσκεται μέσα στο πολύ. Μακάρι οι πολλοί να είναι καλοί, αλλά συνήθως μέσα στους λίγους βρίσκεται το καλό. Πάντα είχε πρόσφατο στο μυαλό του το προφητικό λόγο που έλεγε
εξελεξάμιν παραρρύπτιστε εν το οίκο του Θεού μου μάλλον ή εν σκηνόμεσιν αμαρτωλών. Πιο απλά. Επαναλαμβάνω ότι ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος είχε στο μυαλό του το προφητικό λόγο που έλεγε «Πρότιμο να είμαι παραπεταμένος στο σπίτι του Θεού μου, στο χώρο αυτό, το ναό, παραπεταμένος μέσα εκεί, παρά μέσα σε σκηνώματα, σε σπίτια που κατοικεί η αμαρτία. Μέσα στο χώρο του Θεού, σίγουρα υπάρχει η Αγία Τριάδα. Γιατί όπου λόγος Θεού ορθός στη δόξα ορθόδοξος και εκεί βασιλεύει και η Αγία Τριάδα. Και μαζί με την Αγία Τριάδα όλος ο ουράνιος κόσμος. Όλος ο ουράνιος κόσμος. Προτιμάω λοιπόν το χώρο αυτό το πνευματικό, αλλά να είμαι σκουπίδι πεταμένο μέσα εκεί. Και όχι μέσα σε φανταχτερά ανάκτορα ή και σε σπίτια ακόμη αμαρτωλά. Η παρατήρηση είναι η εξής. Δεν λέγει να μένω μέσα στον οίκο του Θεού ή να κατοικώ μέσα στο σπίτι, μέσα στον οίκο του Θεού. Να το προσέξουμε, έχει σημασία. Ούτε να μένω λέγει, ούτε να κατοικώ μέσα. Αλλά να με έχουν πετάξει παραπεταμένος, παραπεταμένος λέει. Να το πω, να μην στο μυαλό, εξελεξάμιν, έχω κάνει την εκλογή, εξέλεξε ο Δαβίδ ο προφήτης, να είναι πεταμένος εν το οίκο του Θεού ή παρά εν σκηνόμαση αμαρτωλών, παρά σε σπίτια αμαρτωλών. Μου αρκεί να με μετρήσει ο Θεός σε εκείνους, στον αριθμό εκείνων, αλλά τελευταίο το πεταμένο μέσα στο σπίτι του Θεού. Άραγε, τι μάτια είχε ο Άγιος ώστε να μην προτιμάει κανένα από τα άλλα σκηνώματα, κανένα από τους άλλους χώρους, το πω πιο απλά, που εμείς οι άνθρωποι έχουμε, κατοικούμε, μένουμε ή συγκεντρωνόμαστε, παρά να προτιμάει τον οίκο του Θεού και σε αυτό πεταμένος. Και σε αυτό πεταμένος μέσα. Θεωρώ, λέγει, μεγίστη δωρεά και αν με καταλέξει κανείς μεταξύ των τελευταίων εις τον οίκο του Θεού μου. Το κοινό δεσπότη όλων. Ο πόθος του να είναι πεταμένος τον κάνει να πιστεύει ότι είναι δικός του ο Κύριος. Έστω και πεταμένος. Έστω και πεταμένος τον κάνει να καταλαβαίνει, να νιώθει ότι ο Κύριος είναι δικός του.
αυτό με την ανάλυση του Αγίου, όπως τη δίνει και ο ίδιος, δείχνει το θερμόμετρο. Το θερμόμετρο. Θα λέγαμε εμείς με τη γλώσσα των παππούδων μας, δείχνει ένα γράδο και πόσο φτάνει, τι βαθμό φτάνει η αγάπη που έχει ο Άγιος για το σπίτι του Θεού. Για το σπίτι του Θεού. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί έτσι είναι η πραγματικότητα. Η αγάπη του για τον ίδιο του Θεού ήταν τεράστια και η θλίψη του για την απουσία των πολλών από τον οίκο του Θεού ήταν πάλι υπερβολική. Για εκείνους που έλειπαν ήταν υπερβολική. Και λέγει: «Μακαρίζω εσάς», θα λέγει σε εμάς τώρα, «Μακάρι Παναγία μου, μακαρίζω εσάς που είστε εδώ, γιατί είστε αξιοζήλευτοι και παρακάμψατε τη ραθυμία των πολλών», οι πολλοί που δεν συγκεντρώνονται έχουν ραθυμία γύρω από τα πνευματικά, δηλαδή θα το πούμε στη γλώσσα του λαπτή, τεμπελιά γύρω από τα πνευματικά και δεν κάνουν ένα βήμα να πλησιάσουν το χώρο όπου βασιλεύει ο Θεός και φωτίζει με το Πνεύμα του Άγιο. Εσείς λοιπόν που ερχόσαστε, είστε αξιοζήλευτοι και αξιομακάριστοι, γιατί δεν σας έβλεψε η αμέλεια εκείνων που δεν έρχονται. Εκείνους που δεν έρχονται, τους ελεηνολογώ, και κάτι που η καρδιά μου δεν μπορεί να το ισχυριστεί, και τους κλαίω. Ποιος από μας θα μπορούσε να πει ότι κλαίω για τον αδερφό μου που δεν έρχεται μέσα στο χώρο αυτό? Αν αισθανόμαστε κάτι τέτοιο, και πρώτα σου εγώ επαναλαμβάνω, που τόσα χρόνια κάνουμε μαζί αυτή τη σύναξη και δεν μπορούμε να συνεργαζόμαστε στο ελάχιστο, ποιος μπορεί να πει ότι κλαίω για αυτούς που δεν έρχονται? Όμως η αγάπη του Αγίου Ιερού στο στόμου εσωτερικά ήταν τέτοια ώστε να του δημιουργεί θλίψη για τους απόντες και πόνο και κλάμα και χαρά και μεγάλη αγάπη για εκείνους που πλησίαζαν και άκουγαν το Λόγο του Θεού. Εκείνος που αγαπάει, εκείνον που αγαπάει, δεν τον βγάζει από το μυαλό του. Αν αληθινά τον αγαπάει. Και σίγουρα, όχι μόνον εκείνον που αγαπάει πραγματικά, δεν τον βγάζει από το μυαλό του, αλλά δεν ξεχνάει, δεν του φεύγει από το μυαλό και ο δρόμος που οδηγεί στο σπίτι του, του αγαπημένου προσώπου. Αγαπάμε έναν άνθρωπο πάρα πολύ. Θα πούμε τη λέξη, έχουμε έρωτα μαζί του. Δεν μας φεύγει το πρόσωπο του εκείνου που αγαπάμε, δεν μας φεύγει από το μυαλό μας. Και το σκεπτόμαστε και επιθυμούμε να βρισκόμαστε κοντά του, στο σπίτι του μέσα. Σίγουρα όταν σκεφτόμαστε ότι θα συναντηθούμε και ο δρόμος του για μας μας δίνει φτερά. Μας ανοίγει την καρδιά, χαιρόμαστε όταν τον περπατάμε και πολύ περισσότερο να ζούμε μέσα στο δικό του σπίτι,
να αισθανόμαστε τη ζεστή ατμόσφαιρα του προσώπου εδώ πάνω. Επιθυμία, επεθύμησα, λέγει ο Κύριος, να είμαστε μαζί, για μια επιθυμία καυτή ο Κύριός μας, σαν άνθρωπος, να είναι μαζί με τους μαθητάς του και το είπε, θα είμαστε μαζί εις αιώνα αιώνος. Εκεί, στο αιώνιο Πάσχα, στον ουρανό επάνω και στον οίκο του Θεού εκείνο, ψηλά στον ουρανό, εκεί γιορτάζουν οι ψυχές ένα Πάσχα αιώνιο. Προς τα εκεί οδηγεί ο εδώ χώρος. Εδώ είναι ο μικρός παράδεισος του Κυρίου μας, γιατί και όχι μεγάλος παράδεισος, γιατί και όχι προθάλαμος του παραδείσου, γιατί και ο δρόμος που οδηγεί στον παράδεισο, ώστε να πάμε κοντά του να ζήσουμε και να πίνουμε, όπως είπε ο Κύριος, από το κοινό ποτήριο. Επιθυμία, επεθύμησα, λέει, να πιούμε από το γέννημα της αμπέλου, αλλά θα το πιούμε κενών, με αλφαγιώτα καινούριο, στη βασιλιά του πατέρα μου. Στο χώρο λοιπόν αυτόν που είμαστε εδώ μέσα, ζούμε τη βασιλεία του Κυρίου μας, τη βασιλεία του Θεού μας. Είναι ο χώρος που είπε ξεκάθαρα, πολύ καθαρά στους γονείς του, μικρό παιδάκι 12 χρονών που ψάχναν να το βρούνε, γιατί ψάχνατε να με βρείτε, ήμουνα, ξέρετε πολύ καλά, στο σπίτι του πατέρα μου, στο σπίτι του πατέρα μου. Επομένως, και ο δρόμος και τα πρόθυρα και η αυλή και η πόρτα και το σπίτι του Θεού μέσα, όλα είναι που έχουν μία έλξη και τραβάνε την ψυχή που αγαπάει το Θεό. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, της αγαπώσει το Θεό, πάντα συνεργεί εις αγαθόν. Σε εκείνους που αγαπάνε το Θεό, όλα βοηθούν στην εξέλιξη του αγαθού. Για τους ράθυμους, όλα είναι εμπόδια στη ζωή. Για εκείνους που δεν έχουν καμία, μα καμία από τις πρώτες επιθυμία, καμία από τις αγάπη. Κάθε άλλος τόπος, εκτός από αυτόν τον χώρο που καθόμαστε μέσα εμείς τώρα, που δεν είμαστε πεταμένοι στον Δαβίδ, αλλά αξιοπρεπώς καθήμενοι, κατά το ανθρώπινο, αξιοπρεπώς καθήμενοι, σε κάθε άλλο χώρο, εκτός από αυτόν εδώ, υπάρχει σύγκρουση με το χώρο αυτόν εδώ. Σύγκρουση. Και λέγει ο Άγιος Χρυσόστομος το εξής. Σκηνώματα αμαρτωλών που δεν θέλει να παραβρίσκεται είναι τα δικαστήρια, ο χώρος της Βουλής, το βουλευτήριο, ή ακόμη και το σπίτι του καθενός μας. Ή ακόμη και το σπίτι του καθενός μας. Ακόμη, λέγει, κι αν στους χώρους που αναφέραμε, δικαστήρια, βουλευτήρια, το σπίτι μας, κι αν ακόμα γίνονται προσευχές, πάλι δεν απολείπει να του αποδώσουμε ακόμα σκηνώμα αμαρτωλό. Θα το ξεκινήσουμε για αυτό το πράγμα. Γιατί λέγει, ή το ένα, ή ο ένας χώρος, ή ο άλλος χώρος, ή ο άλλος χώρος, κατά ανάγκη, από ανάγκη, λέγει, γίνονται και φιλονικίες και μάχες και ύβρις. Μήπως μπορεί κανείς να πεις ότι, να πει κανείς ότι δεν συμβαίνουν και τα σπίτια μας μέσα. Μιλάει με το φακό του Αγίου Πνεύματος. Και δεν πρέπει να τα λέει ο Άγιος. Είναι Άγιος και
τα λέγει ως ξεκάθαρα. Όπως η Γραφή δεν ντρέπεται να πει, να αναφέρει ορισμένα πρόσωπα Αγίων και να πει ήσαν και τέτοιοι. Αμαρτωλοί δηλαδή, κατά έναν τρόπο. Κατά ανάγκη λοιπόν και μάχες και φιλολογικίες και ύβρις θα ακουστούν είτε στα βουλευτήρια, είτε στα δικαστήρια, είτε στα σπίτια του καθενός. Σίγουρα, σίγουρα όλα αυτά συμβαίνουν, Ιωσήφ, για βιωτικές υποθέσεις. Για βιωτικές υποθέσεις. Ε? Δεν χρειάζεται να πάμε πιο βαθιά, το κατανοούμε τι εννοεί βιωτικές υποθέσεις. Έτσι, μπράβο. Όμως, σε αυτόν εδώ τον χώρο, που μοιάζει, λέει, με λιμάνι, που δεν το πιάνει ο αέρας, δεν το πιάνουν οι βιωτικές υποθέσεις, γι' αυτό και φωνάζει ψαλτά και με ωραία φωνή ο ψάλτης, πάσαν την βιωτική αποθόμεθα μέρινα, μακριά από το σπίτι αυτό εδώ, οι βιωτικές υποθέσεις που δημιουργούν έρηδες, φιλονικίες, μίση, φθόνους και ούτω καθεξής. Μακριά. Εδώ δεν πρέπει να εγγίζει καθόλου η ραδιουργία του διαβόλου το χώρο αυτό. Κανένα μας. Γιατί αυτό το μέρος σίγουρα αυτό ο χώρος εδώ γίνεται αφορμή και αιτία αρετής και αγιοσύνης. Γι' αυτό και μόνο πρέπει να πατάει κανείς μέσα στον χώρο αυτό εδώ. Για να πολλαπλασιάζει την αρετή και να αυξάνει την αγιοσύνη του. Πώς να μην λέγει ότι πετάξτε με εκεί μέσα, ο Δαβίδ, σε αυτό το χώρο μόνο πουθενά άλλου και δεν θέλω να ζω στα μεγαλιά και τα παλάτια που είναι σκηνώματα αμαρτωλών. Εισέλθε εντός των προθύρων του χώρου του Θεού, στα πρόθυρα απ' έξω, εισέλθε λέει και αμέσως θα εισαθείς μια πνευματική άβρα να περιβάλλει την ψυχή σου. Αυτή η ησυχία σου προκαλεί το Δέος και σε διδάσκει αυτοσυγκέντρωση και στοχασμό. Μπαίνεις μέσα και μπαίνεις και παράλληλα που μπαίνεις μέσα στο ναό, μπαίνεις και στον εαυτό σου. Αυτοσυγκεντρώνεσαι και αρχίζει πια ο στοχασμός. Το μυαλό να στρέφεται γύρω από άλλα πράγματα. Να στοχάζεται εκείνα και μόνο εκείνα που οδηγούν στην αληθινή πατρίδα. Και πουθενά αλλού. Και πουθενά αλλού. Ανυψώνει το φρόνημα και δεν σου επιτρέπει ο χώρος αυτός να ενθυμίσαι τα παρόντα. Λίγο αυτό να το προσέξουμε, λίγο. Εδώ μέσα, από εδώ μέσα πρέπει να απολείπουν τα παρόντα και να συζητιώνται τα μέλλοντα, το προσδοκό, ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος. Μας φτάνει για τα παρόντα ο έξω από εδώ χώρος και ο χρόνος. Τουλάχιστον εδώ μέσα ας είναι αφαιρεμένος στα μελλοντικά, στα αιώνια, σε εκείνα που δεν πρόκειται να έχουν λήξει ποτέ. Εδώ η συζήτηση πρέπει να είναι γύρω μόνο από το Θεό, για το Θεό και για την αγάπη του Θεού. Γιατί είναι ο Θεός που απαιτεί από εμάς την πρώτη αγάπη να του έχουμε. Την πρώτη αγάπη. Άλλωστε το είπε. Άμα και στην Παλαιά Διαθήκη το γράφει και στην Καινή Διαθήκη το γράφει. Λέει εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου και λοιπά. Μέσα και ζητάω να με αγαπάς, το λέει, μέσα παρακάτω λέει. Και στην Καινή Διαθήκη λέει
στον Νεανίσκο. Που του είπε, τι να κάνω να πάω στον παράδεισο, και λέει, αγάπη ισχύει το Θεό, εξώλησε τη ψυχή σου, εξώλησε τη διανοία σου. Να τον αγαπάς με όλο σου το είναι τον Θεό, με όλο σου το είναι. Να υπαρξή σου, να το καταλαβαίνει, να βιώνει την ύπαρξη του Θεού, να αισθάνεται την οντότητα του Θεού παρούσα μέσα, στη ψυχή του καθενός. Σε αυτό το χώρο αυτό συμβαίνει. Τουλάχιστον για εκείνους που λέγει ο Άγιος Χρυσόστομος, τους ολίγους που πλησιάζουν το χώρο αυτόν εδώ. Γιατί, γιατί ακούονται θείοι λόγοι, γιατί ακροώνται τις θείες γραφές που είναι πνευματική διδασκαλία, θείες γραφές, γιατί φυτεύεται μέσα τους ο άνω χώρος, ο παράδεισος, μέσα σε αυτόν εδώ τον παράδεισο, μέσα στην ψυχή. Και βιώνει και καταλαβαίνει αυτό που ο Κύριος, η βασιλεία μου δεν έρχεται με τα παρατηρήσεως, δεν έρχεται να έρχεται, ίγγηκε η βασιλεία, ίγγηκε, είπε ο Κύριος, ίγγηκε η βασιλεία, σημαίνει έχει πλησιάσει και συνέχεια εντός ημών, δεν είναι μακριά, είναι μέσα μας. Εξαρτάται πώς ο καθένας χειρίζεται τη σχέση ανάμεσα στον εαυτό του και στον Κύριο. Τον βάζει απέναντι ή τον βάζει μέσα. Αν τον βάζει μέσα και έχει και τον συζητάει την ημέρα, όλη την ημέρα, ο νόμος σου μελέτη μου εστί, δηλαδή. Όλη την ημέρα, ο νόμος σου μελέτη μου εστί. Στον διαβάζω, λέει, όλη την ημέρα. Και αν δεν διαβάζεις τον νόμο του Κυρίου όλη την ημέρα, έχεις τη δυνατότητα να, όλη την ημέρα να μιλάς στον Κύριο, όλη την ημέρα. Και κατά αυτόν τον τρόπο να νιώθεις ότι είναι περασμένος μέσα και συζητάς μαζί του. Αφού άλλωστε δεν κάνεις τίποτα άλλο όταν με τον Κύριο προσεύχεσαι, δεν κάνεις τίποτα άλλο παρά να διαλέγεσαι μαζί του, να συζητάς μαζί του. Αυτή είναι του πιστού χριστιανού η διαφορά από του άλλου, που ούτε γραφές διαβάζει, ούτε μελετάει τις γραφές, ούτε πλησιάζεται. Ούτε καμία σχέση με τα Θεία Μυστήρια. Άλλωστε μην ξεχνάμε, μην το ξεχνάμε, ας το έχουμε κατά νου αυτό που είναι μια πραγματικότητα. Πήγαινε και κήρυξε, λέει στον προφήτη Ηλία, και κηρύττει ο Άγιος Προφήτης και δεν νιώθει ότι υπάρχουν δύο αυτιά να τον ακούσουν. Αισθάνεται ότι κανείς δεν τον ακούει. Και γυρίζει και λέει, δεν με ακούνε ούτε ένα ζευγάρι αυτιά, ούτε δύο αυτιά δεν με ακούνε. Σε ακούνε, εγώ τους βλέπω και είναι περίπου 14.000 ή 7.000 μάλλον άνθρωποι που σε ακούνε. Και σε άλλον προφήτη του λέει, ξαναπήγαινε στο αμπέλι που σε έστειλε να το τριγύσεις και ψάξε, θα βρεις κουδουνάκια. Αυτά τα κουδουνάκια θα τα μαζέψεις. Είναι καλυμμένα από τα φύλλα. Ενδιαφέρεται ο Θεός. Ενδιαφέρεται και αγάπη του τεράστια. Ζητάει και κάπου λέει εδώ ο Άγιος, θα το δούμε ίσως παρακάτω. Ξέρεις, λέει, για όλους μας και πρώτα σε μένα, λέει, το ότι έναν αδελφό δεν έφερε στην εκκλησία, εσύ την έχεις την ευθύνη. Γιατί ούτε προσευχήθηκες, ούτε τον επίεσες για να έρθεις στο χώρο αυτό, να πάρει εκείνος εκείνα που εσύ γεύεσαι. Την ευθύνη την έχεις εσύ. Την έχει ο άλλος. Ο άλλος θα σου ασκήσει και πίεση για αυτά που εσύ δεν θέλεις. Εσύ γιατί δεν κάνεις το ίδιο στο καλό. Γιατί δεν κάνεις το ίδιο στο καλό. Εάν χωρίς να είναι σύναξη, εάν χωρίς να είμαστε μαζεμένοι, η ωφέλεια από την εδώ παρουσία είναι τόσο μεγάλη, όταν
οι προφήτες φωνάζουν από παντού, όταν οι Απόστολοι ευαγγελίζονται, όταν στέκει στο μέσον ο Χριστός, όταν ο Πατέρας αποδέχεται τα γινόμενα, όταν το Άγιο Πνεύμα παρέχει την ειδική του αγαλίαση, γεμάτη με πόση ωφέλεια απέρχονται οι παρόντες. Θα το ξαναπώ. Εδώ μέσα η ωφέλεια είναι μεγάλη. Γιατί? Και οι προφήτες προηγουμένως είπα, ψάξε, του λέει του προφήτη, να βρεις ένα κουδουνάκι. Όταν λέει και οι προφήτες φωνάζουν, άρα φωνάζουν οι προφήτες, όταν οι Απόστολοι σπέρνουν το Λόγο του Θεού, και σίγουρα γίνεται λόγος μία των Αγίων Αποστόλων, περνάνε από το λογισμό μας ότι σπέρνουν, ευαγγελίζονται το Λόγο του Θεού, όταν τώρα εδώ μπροστά μας, τώρα τη στιγμή αυτή, ίσταται παρόν ο Κύριος, όπου δύο Ευάγγελε ή τρεις συνηγμένοι εν το αιμό ονόματι, όπου είναι λέει δύο ή τρεις συγκεντρωμένοι στο δικό μου όνομα, είμαστε ή δεν είμαστε μαζεμένοι στο όνομά του, εκεί ημί εν το μέσο καγώ εν το μέσο αυτό, εκεί είμαι και εγώ στη μέση ακριβώς, στη μέση ακριβώς είναι παρόν και ακόμη εκεί. Και το Πνεύμα το Άγιον, σίγουρα, γιατί Λόγος Κυρίου είναι και φωτίζει για να περνάει στην ψυχή μας, εκεί και ο πατέρας του Κυρίου μας και πατέρας δικός μας, αποδέχεται όσα γίνονται εδώ μέσα. Αποδέχεται, λέει, ο πατέρας όσα γίνονται εδώ μέσα. Άρα να τα καταλαβαίνουμε και τα πράγματα. Αυτά που είναι μια πραγματικότητα, να τη βιώναμε μέσα μας. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Δεν μας είναι τίποτα άλλο. Να νιώθουμε ότι και οι προφήτες μας φωνάζουν και οι Απόστολοι μας ευαγγελίζονται και ο Κύριος είναι στη μέση και το Πνεύμα το Άγιο φωτίζει και ο Πατέρας λέει ναι, έτσι είναι. Ναι, έτσι είναι. Και μετά από όλα αυτά, τότε αισθάνεται αγαλίαση η ψυχή και η καρδία του πιστού. Αγαλίαση. Αγαλιάσετε, λέει το Πνεύμα μου ο Δαβίδ. Δεν το λέει εν τη δικαιοσύνη σου. Και όταν λέει εν τη δικαιοσύνη σου, εννοεί από τις γραφές. Γιατί μέσα στις γραφές υπάρχει η αγαλίαση. Χωρίς εμείς να παίρνουμε είδηση, περνάει παράλληλα η ευφροσύνη, η αγαλίαση, η χαρά του ουρανού και τη γεύεται η ψυχή και νιώθει τη χαρά την ουράνια. Νιώθει τη χαρά την ουράνια. Γεμάτη λοιπόν, αν ζητάμε από τον Κύριο εσωτερικά και ποθητά και αγαπητά και ερωτικά, αν ζητάμε να μας βοηθήσει, από πόση ωφέλεια δεν πρέπει να φεύγουμε από εδώ μέσα και από την εκκλησία που πλησιαζόμαστε. Ήθελα να γνωρίζω πού περνούν τον καιρό τους αυτοί που περιφρόνησαν τη συγκέντρωσή μας, λέει ο Άγιος. Τι τους κράτησε και έμενα μακριά από την ιερά αυτή τράπεζα. Εννοεί την εκκλησία, τη Θεία Λειτουργία και τη Θεία Ευχαριστία. Ή μάλλον το κήρυγμα, γιατί πρόκειται για τραπέζι πνευματικό. Στρώνουμε τραπέζι και τρώμε όλοι τώρα εδώ. Πνευματικό τραπέζι είναι. Τι τους κράτησε λοιπόν μακριά από το τραπέζι αυτό? Για ποια πράγματα συζητούν? Ή μάλλον γνωρίζω καθαρά, να κάνω τα αυτιά μας να τα ακούσουμε, ή συζητούν για πράγματα άτοπα, και καταγέλαστα, ή είναι προσιλωμένοι, κολλημένοι,
τις βιωτικές υποθέσεις. Πράγματα, λέει, άτοπα συζητούν όσοι δεν βρίσκονται σε τέτοιες συνάξεις ή καταγέλαστα, κατάφτιστα δηλαδή, να ταυτίσουμε που λέμε, ή είναι προσιλωμένοι σε βιωτικές υποθέσεις. Αλλά και στις δύο περιπτώσεις είναι ασυγχώρητοι και επισύρουν την εσχάτη τιμωρία. Λέει ο Άγιος, λέγει, ό,τι και αν συμβαίνει από αυτά, δεν τους μένει τίποτα άλλο παρά να κρέμεται πάνω από το κεφάλι τους η εσχάτη τιμωρία, η πιο βαριά τιμωρία, η πιο βαριά. Πώς το αισθάνεται ο Άγιος, να μην νιώθουμε κάτι τέτοιο εμείς, την απουσία από το χώρο των ιερών, από τη μελέτη των γραφών, από την ακρόαση του λόγου, να την αισθανόμαστε σαν κάτι, σαν καταναγκαστικό έργο, σε κάτι που χρόνο χαμένο. Και ο Άγιος λέει, δεν πας να ακούσεις, σου κρέμεται στο κεφάλι καταναγκαστική τιμωρία, εσχάτη τιμωρία, η πρώτη τιμωρία από όλες. Και δια τους μεν πρώτους χρειάζεται και δεν χρειάζεται καν συζήτηση ούτε απόδειξη ότι δεν μπορούν να συγχωρεθούν, λέει, αυτοί που δεν πάνε. Και αυτοί που προβάλλουν ως δικαιολογία τις οικογενειακές ασχολίες. Είχα να πούμε τώρα, όπως το λέγαμε, συγχωρέστε με, θα λέγαμε, πάω για έλειες. Αυτό δεν είναι η δικαιολογία που μπορούμε να πούμε τώρα. Ναι. Και επικαλούνται... Πάει στις έλειες 7 η ώρα το βράδυ. Μην τελαθούμε. Για τέτοια πράγματα λέει ο Άγιος. Λοιπόν, είχα πάει χυμνοκορασμένος, είχα πάει για υποθέσεις άλλες. Όχι, η παραβολή που λέει με τον αγρό εκεί που άλλος. Για να δούμε. Πάρα με τον εαυτό μου, σήμερα θα γίνει ένα φίλος απεριόλοι σήμερα. Και όμως δεν είσαι κουρασμένος, θα πας τώρα. Μην τα μπλέξουμε λιγάκι. Ναι, ναι, μην τα μπλέξουμε. Λοιπόν, και λέγει, προβάλλουν σαν δικαιολογία οικογενικές ασχολίες και επικαλούνται την αδύρυτη ανάγκη, αδύρυτη σημαίνει την ανάγκη που δεν μπορεί να αποφύγουν με κανέναν τρόπο. Τη στιγμή που μια φορά την εβδομάδα καλούνται εδώ και δεν ανέχονται ούτε τότε να προτιμήσουν τα πνευματικά από τα γήινα. Είναι φανερό από τα Ευαγγέλια ότι αυτό που κάνουν σηκώνει την πιο βαριά τιμωρία. Θα το μας το πει τώρα. Διότι εκείνοι, λέει το Ευαγγέλιο, που τους κάλεσε ο οικοδεσπότης στο γάμο του ιού του, λέει, ναι, και αυτοί βρήκανε σαν πρόβαση ότι ο ένας, λέει, προβάλλει, έλεγε, αγόρασε ζευγάρι εμπόδια, ο άλλος αγόρασε ένα αγρό, παντρεύτηκε. Και άλλος παντρεύτηκε. Τις πιο βασικές δικαιολογίες. Δικαιολογίες, όλες ναι. Τις πιο ναι. Όμως, λέει ο Ρωσοσόστομος, όλοι και οι τρεις κατηγορίες τιμωρηθήκανε. Και οι τρεις κατηγορίες τιμωρηθήκανε. Δεν είπε, εξαιρείσαι γιατί είχες μόλις παντρεύτηκες ή πήγες να δεις τα κτήματά σου που αγόρασες ή τα βόδια να τα δοκιμάσεις. Κανένας δεν εξαιρέθηκε, λέει, από την τιμωρία. Οι αιτίες πάντοτε υπάρχουν, κατά ανάγκη. Αλλά όταν καλεί ο Θεός, το προσέξουμε, δεν υπάρχει δικαιολογία. Όταν καλεί ο Θεός, δεν υπάρχει δικαιολογία. Όλα είναι αναγκαία σε μας, αλλά μετά το Θεό, μετά το Θεό. Είναι αναγκαία, αλλά μετά το Θεό. Πρώτη ανάγκη επομένως είναι ο Θεός, πρώτη ανάγκη. Γιατί μην ξεχνάμε, η Γραφή δεν τα τοποθετεί απλώς για να τα διαβάζουμε, όταν λέει, κάνε τις πέτρες ψωμί να φας. Πίναγε, έχει ανάγκη ο Κύριος να φάει σαν άνθρωπος. Και ο Κύριος του είπε, δεν έβαλε πρώτα
αυτό να κάνει τις πέτρες ψωμί, αλλά πρώτα έβαλε, πρώτα έχουμε ανάγκη από το Λόγο του Θεού και μετά από αυτό. Ούτε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Δεν ζει μόνο με το ψωμί ο άνθρωπος, αλλά εν παντηρήματι εκπορευωμένο διαστόματος Θεού. Αλλά ζει και από το Λόγο πρωτίστως του Θεού. Μόνο τα ζώα ζουν μόνο με τα υλικά αγαθά. Μόνο τα ζώα. Τρώνε και εντάξει. Ο άνθρωπος είναι διπλός, ψυχή και σώμα. Έχει ανάγκη και από πνευματική τροφή. Γι' αυτό είπε ο Κύριος. Όχι μόνο από το ψωμί μόνο, αλλά και από το Λόγο του Θεού. Ανάγκη από τα δύο. Ανάγκη από τα δύο. Αλλά όμως, πρώτον ο Λόγος του Θεού, πρώτον ο οίκος του Θεού, πρώτον η αγάπη στον οίκο του Θεού, και πάντα ταύτα προστεθήσετε ημί. Και όλα τα άλλα θα σου τα δώσει, δεν θα σε αφήσει έτσι. Δεν θα σε αφήσει έτσι. Λοιπόν, συνεπώς να επαναλάβουμε, οποιαδήποτε δικαιολογία κι αν προβάλλει ο άνθρωπος για να απόσχει, για να μην λάβει μέρος σε πνευματικό τραπέζι που του στείλει η Αγία Τριάδα, είτε αυτό είναι ιερή σύναξη ακροάσεως Λόγου Θεού, είτε είναι Θεία Λειτουργία, δεν είναι δικαιολογημένος όταν απουσιάζει. Τον περιμένει η εσχάτη, όπως λέει ο Άγιος Πατέρας, τιμωρία. Αυτά πρέπει να είναι ξεκάθαρα μέσα στο μυαλό μας. Τα λέει ο Θεός που είναι απόλυτα αγαθός, ο Θεός που απόλυτα ενδιαφέρεται για τη δική μας, για το δικό μας συμφέρον, τη δική μας σωτηρία, που εμείς δεν το καταλαβαίνουμε, και σου λέει κάτι άλλο σημαίνει για σένα και από σένα και για σένα τιμωρία. Όχι από μένα. Ναι. Όταν στερείς τον εαυτό σου από το νερό, το ουράνιο, την ακρόαση του Θεού Λόγου, θυμηθείτε το, θυμηθείτε το, το ίδωρο εγώ δώσω, ως να πει επ' του ίδωρο ο εγώ δώσω, ο μη διψήσει τον αιώνα, είπε η Σαμαρίτιδα, όποιος θα πει από το νερό που θα του δώσω εγώ, δεν θα διψάσει ποτέ, ως να πει επ' του ίδωρο τούτου, του υλικού, θα διψάσει. Έφαγες, ξαναπεινάς. Ήπιες νερό το γήινο, ξαναδιψάς. Ό,τι από τα υλικά αγαθά χρησιμοποιείς για το σώμα σου, πάλι το ξαναζητάς. Αλλά όταν λέει θα σου δώσω εγώ το νερό του ουράνιο και τι άλλο είπε, ο τρόγων μου τη σάρκα και εκείνος που τρώει από τη σάρκα μου που είναι το δικό μου σώμα, έχει ζωή αιώνια. Έχει ζωή αιώνια. Τελείως. Η αποχή από αυτά σημαίνει θάνατος, η συμμετοχή σε αυτά σημαίνει ζωή. Ζούμε όταν ζούμε με τον Κύριο. Γι' αυτό έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Εν αυτό γάρ ζώμεν και κινούμεθα και εσμεν. Πιο απλά. Μέσα σε αυτόν τον Χριστό ζούμε και μέσα σε αυτόν κινούμεστα, γιατί αυτό μας δίνει την κίνηση, και μέσα σε αυτόν υπάρχουμε και υπάρχει μέσα μας. Εν αυτό γαρ ζώμεν και κινούμεθα και εσμέν. Ζούμε γιατί ζει ο Κύριος. Περπατάμε γιατί μας δίνει την κίνηση ο Κύριος. Υπάρχουμε γιατί υπάρχει ο Κύριος μας και μας δίνει την ύπαρξη. Χωρίς εμού ουδήναστε ποιήν, ουδε τέρμα δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν φτάνουν οι δικές μας δυνάμεις για τίποτα. Ούτε για το τίποτα. Και για το τίποτα δεν φτάνουν. Δεν χαμπαρίζει ο άνθρωπος ότι κλωτσάει το τρισμέγιστο συμφέρον του όταν δεν ασχολείται με το Θεό. Δεν το χαμπαρίζει. Και φωνάζει για την άλλη μεριά. Εν εκείνη τη ημέρα απολούνται πάντες οι διαλογισμοί αυτού. Όταν λέει φτάσει η ώρα που δεν τη γνωρίζουμε την ώρα, είτε είναι στα 10, στα 15, στα 50, στα 100, δεν ξέρω πόσο είναι που κλείνει τα μάτια ο άνθρωπος, την ημέρα εκείνη που τα κλείνει, όλοι οι διαλογισμοί περί τα γήινα
όλες οι σκέψεις, όλες οι φροντίδες απολούνται. Τις παίρνει ο άνεμος και φεύγουν. Δεν υπάρχουν πια αυτά. Μένει να αντικρίσεις τον Κύριο και να πεις «Σε ευχαριστώ που με έφερε στον κόσμο και που μου δίνεις και τη χαρά και σε συναντάω εδώ στο χώρο των ουράνιων του Παραδείσου». Αυτός είναι ο, αυτή είναι η χαρά που μας περιμένει. Λοιπόν, πες μου ποιος υπηρέτης φροντίζει για τη δική του οικία πριν εκπληρώσει την υπηρεσία του προς τον Κύριο. Κάνει ερώτημα και το προσέξουμε. Την τότε εποχή υπήρχε ο θεσμός της δουλείας. Υπήρχαν κύριοι και είχαν δούλους στο σπίτι, στα σπίτια μέσα. Λέει, ποιος δούλος φροντίζει πρώτα για το σπίτι του και μετά για το αφεντικού το σπίτι. Σίγουρα δεν θα φροντίζει για το σπίτι του. Θα τελειώσει πρώτα το αφεντικού τη δουλειά που έχει να κάνει στο σπίτι αφεντικού και μετά για το σπίτι του. Και πώς δεν είναι παράδοξο στην περίπτωση των ανθρώπων όπου η κυριότης αποτελεί απλούν όνομα να δεικνύουμε τόσο σεβασμό και υπακοή και το πραγματικό Κύριο όχι μόνο δικό μας Κύριο αλλά και των ουρανίων δυνάμεων να μην το θεωρούμε άξιο ούτε της ίδιας με τους συνδρούς μας τιμής και λατρείας. Να το εξηγήσω, να το καταλάβουμε. Εμείς εδώ, σαν πιστοί, έχουμε τον Κύριο με κεφαλαία στον ουρανό και εδώ, ανάμεσά μας. Εμείς είμαστε Παύλος, δούλος Ιησού Χριστού, λέει. Αν το λέει ο Παύλος ήταν δούλος του Κυρίου, του Ιησού Χριστού, έγινε και δέσμιος για το όνομα του Ιησού Χριστού και θανατώθηκε για το όνομα του Ιησού Χριστού, Απόστολος Παύλος. Άρα απέδωσε στον Κύριο αυτό που έπρεπε να αποδώσει. Και κάθε ένας από εμάς πρέπει να κοιτάξει τα του οίκου του Κυρίου πρώτα και μετά στα του οίκου του εαυτού του. Στα του οίκου του εαυτού του. Εμείς, λέει, δεν δίνουμε την τιμή που δίνανε οι αρχαίοι δούλοι στα αφεντικά τους. Δεν τιμάμε δεν κάνουμε αυτό που κάνανε οι δούλοι, τιμάγανε τα αφεντικά και μετά τον εαυτό τους, το σπίτι τους, αλλά κάτι χειρότερο, τιμάμε τους ομοίους μας, τους συνδούλους μας, τον εαυτό μας και τον Κύριο μετά ή και καθόλου. Που σημαίνει ότι δεν έχουμε καμία αξιοκρατία στο να αξιολογήσουμε τι εστί Κύριος και Θεός μας και τι εστί συνανθρώπος μας. Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου, είπε στον Ιαννίσκο. Και συνέχεια τον πλησίον σου ως εαυτό. Αυτή είναι η τάξη. Θα φωνάξει ο Κύριος πάλι. Τα παιδιά, οι γυναίκες, από τα έμψυχα, είναι μετά από εμένα. Γι' αυτό και είπε, εξαιτίας του ονόματός μου, θα αφήσετε γονείς, παιδιά, πεθερές και θα με ακολουθήσετε και θα βάλετε κεφάλι σας και θα θυσιαστείτε. Που δίνει το άκρο της αγάπης, της υπερβολικής που είχαν οι πρώτοι χριστιανοί και απόστολοι στο πρόσωπο του Κυρίου. Με αυτό που λέμε και που λέει ο Άγιος εδώ, θέλει να τονίσει ότι πρέπει οπωσδήποτε να συνειδητοποιήσουμε, να γίνει συνείδησή μας ότι η αγάπη του Κυρίου είναι πρώτη. Και δεν υπάρχει, το λέει, είμαι ζηλωτής
Δηλαδή αγαπάω και απαιτώ την πρώτη αγάπη. Έτσι και η ψυχή που μένει αποστερημένη από την πνευματική διδασκαλία αναδίδει, λέει, ψυχή που δεν παίρνει μέρος σε ιερές συγκεντρώσεις, μοιάζει με ψυχή, με αγρό, βουβαλιός, που βγάζει αγκάθια και τριβόλους. Αγκάθια και τριβόλους. Να προσέξουμε το παρακάτω που λέει τώρα. Γιατί είναι ζωντανή πραγματικότητα για κάθε εποχή. Διότι εάν εμείς που κάθε μέρα, μια φορά την εβδομάδα είμαστε εμείς εδώ, αλλά λέτε και κάθε μέρα κάτι κάνουμε. Αν εμείς που κάθε μέρα μετέχουμε στην ακρόαση των προφητών, των Αποστόλων, με δυσκολία εμείς συγκρατούμε το θυμό, διαβάζουμε και με δυσκολία βασάμε το θυμό μέσα μας. Με τα βία σχαλινογωγούμε την οργή, μόλις καταπνίγουμε την επιθυμία, με δυσκολία αποβάλλουμε το δηλητήριο του φθόνου, γιατί εκείνος πάει καλά και εγώ δεν πάω καλά, με δυσκολία, λέει, το συγκρατάμε και αυτό. Εάν εμείς που ψάλλουμε συνεχώς θεία προπάρια και τραγούδια από τις θείες γραφές για να καταπραίνουμε τα πάθη μας και με δυσκολία περιορίζουμε τα νέσχυντα εκείνα θηρία, τα πάθη, το θυμό, την οργή, το φθόνο, το ονομάζει θηρία. Όντως είναι θηρία. Τότε εκείνοι που δεν επωφελούνται από τέτοιες συγκεντρώσεις για να θεραπευτούνε, ούτε ακούνε τη Θεία Φιλοσοφία, πες μου ποια ελπίδα σωτηρίας μπορεί να έχουν. Λέγει ο Απόστολος Παύλος, λέει, εμείς ερχόμαστε και ακούμε. Και όμως άντε με δυσκολία να κάνουμε τόσο. Να το πούμε πιο απλά, τόσο λίγο, με δυσκολία. Οι άλλοι που δεν ακούνε, τι γίνεται? Και φωνάζει ο Κύριος, ή ο δίκαιος, εάν ο δίκαιος άνθρωπος, μόλις και με πολύ δυσκολία σώζεται, γι' αυτό το λόγο που διάβασα τώρα, ο αμαρτωλός που δεν ακούει ποτέ, δεν εκκλησιάζεται ποτέ, δεν εργάζεται ποτέ, δεν δίνει φιλανθρωπία ποτέ, δεν αγαπάει ποτέ, πού φανείται, πού να μπορέσει να πει ότι σώθηκα? Σε καμιά περίπτωση, δεν περνάει από το λογισμό του. Λέει, ο δίκαιος με δυσκολία, ο άδικος ούτε καν θα μπορέσει να προβάλλει λόγο περισσοτηρίας. Πού φανείται, πώς θα σωθεί? Και συνεχίζει, ας μπορούσα να δείξω στα μάτια σας την ψυχή εκείνων που θα τη βλέπατε ρυπαρά, στεγνή, διαλυμένη και ταπεινωμένη και χωρίς θάρρος. Αυτόν που δεν ακούνε λόγο Θεού. Όπως δηλαδή τα σώματα που δεν πλένονται στο λουτρό είναι γεμάτα από βρωμιές και σκουριά, έτσι και η ψυχή που δεν απολαμβάνει την πνευματική διδασκαλία φέρνει έντονη την κοιλίδα των αμαρτημάτων. Και πράγματι η Εκκλησία μας αποτελεί πνευματικό λουτρό που με τη θέρμη του Πνεύματος του Αγίου καθαρίζει κάθε λέρωμα, κάθε βρωμιά. Ή μάλλον το πυρ του Αγίου Πνεύματος δεν καθαρίζει μόνο τη βρωμιά, αλλά και τη βαφή. Δηλαδή, εδώ ο Άγιος βλέπει ότι δεν βρωμίζει μόνο η ψυχή, αλλά και μαυρίζει, παίρνει χρώμα μαύρο, το χρώμα του διαβόλου. Το χρώμα του διαβόλου, παίρνει η ψυχή. Λέει, το Άγιο Πνεύμα έχει τη δύναμη
Όχι μόνο να την καθαρίσει, αλλά και να τη βγάλει και το χρώμα το μαύρο. Και να το δούμε πώς το λέει αυτό το πράγμα. Είναι η ψυχή μας κόκκινη, σαν κόκκινη βαφή, σαν κόκκινη, λέει, θα το πούμε πώς το λέει στην Αγία Γραφή, εάν όσοι ψυχέ ημών, όσοι φοινικούν, αν είναι οι ψυχές σας κόκκινες, σαν το χρώμα, φοινικούν είναι το χρώμα, κόκκινο χρώμα, το φοινικούν που λέει εδώ είναι κόκκινο χρώμα. Αν λοιπόν είναι κόκκινες οι ψυχές σας από τις αμαρτίες, εγώ ως ηχιώνα λευκανό, θα τις κάνω σαν το χιόνι άσπρο. Πώς το λέει εκεί, πληνίζμαι και υπερχιώνα λευκαθίσομαι. Πλύνεμαι και εγώ θα γίνω λευκός σαν το χιόνι. Πλύνεμαι όμως. Ζητάει εκεί από τον Κύριο να τον πλύνει ο Κύριος, να τον βάλει μέσα στο λουτρό, να τον πλύνει. Και λουτρό είναι εδώ στο Θεό, η Εκκλησία. Λουτρό είναι και η μελέτη των γραφών. Λουτρό είναι και ακρόαση του Θεού, ξέρετε, και δίλαμε λόγω του Θεού και περνάει. Και αποβάλλει τις κουριές στο σώμα. Ας μην το καταλάβει, η ψυχή, ας μην το καταλαβαίνουν εμείς. Γέροντα, δεν καταλαβαίνω, έλεγε κάποιος υποτακτικός στο γέροντά του, αυτά που διαβάζω. Και γυρίζει του λέει ο γέροντας, πάρε εκείνο το αγκείο, κοίταξε το τι έχει μέσα, ή ήταν από λάδι, και του λέει, πάρε άδειασε το λάδι, του λέει. Και μετά του λέγει, για πηγαίνετε και βάλετε ανάποδα. Το έπαιρνε το βάλε ανάποδα. Γύρισε να το δούμε μετά από κάποια ώρα, το κοιτάζουμε τι έχει. Καθαρό γέροντα του λέει. Άκουσε του λέει. Όπως δεν καταλαβαίνει αυτό το αντικείμενο ότι καθαρίστηκε, έτσι και εμείς ποτέ δεν θα καταλάβουμε ότι έχουμε καθαριστεί. Και αν καταλάβουμε κάτι τέτοιο, θα μας ανεβάσει το θερμό του εγωισμού επάνω ψηλά. Πάθουμε αυτά που έχω καθόλου, έτσι. Ναι, τελείωσε. Αυτό όπως το είπες. Μήπως πάρα το καλάμι. Όχι μόνο το καλάμι, ναι. Λοιπόν, σας παρακαλώ λοιπόν να κάνετε και σε αυτό που κάνουν οι μανιώδεις θαμώνες των θεαμάτων με τις υποδρομίες. Τώρα μας φέρνει ένα παράδειγμα. Αυτοί που πάνε στο ποδόσφαιρο σήμερα, δεν υπάρχει και υποδρομίες υπάρχουν. Τότε υπήρχε μόνο τα υποδρόμια. Αν υπάρχουν, λέει. Ναι. Τι κάνει το Μαρκόπουλο. Ναι, μόνο τα υποδρόμια υπήρχαν τότε. Λοιπόν, και λέει τώρα να κάνουμε και εμείς αυτά που κάνουν οι μανιώδεις. Εμείς εδώ, αυτά που κάνουν οι μανιώδεις τα μόνες. Τι κάνουν εκείνοι, συνεννοούνται μεταξύ τους από το βράδυ και συγκεντρώνονται και μεταβαίνουν στα σπίτια των άλλων από τα χαράματα και ορίζουν άλλους τόπους συγκεντρώσεως. Μας μεταφέρει σε ένα. Μια συνήθεια που έκανε τότε. Μαθαίνει κανείς πως ζούσαν και τότε. Και το είδε καν και τώρα. Τώρα είναι της μόδας να. Δεν ξέρω. Και το είδε καν στα λογάκια, μιλάμε. Λοιπόν, για να μην τελειώσω, όπως εκείνοι ενεργούν με δραστηριότητα εναντίον της ψυχής τους, και παρασύρουν οι μεν τους δε, έτσι κι εσείς να φροντίσετε για τη δική σας ψυχή. Ενεργήσατε για τη σωτηρία ο ένας του άλλου όταν πρόκειται να γίνει σύναξη. Πήγαινε στην οικία του αδερφού και περίμενε απ' έξω από τα παράθυρα του σπιτιού του και όταν βγει, πιάστονε. Για σκεφτείτε πως σκεφτόταν τον Άγιος, μόλις βγει, πήγαινε στο σπίτι του, τράβησε τον, έλα πάμε στην εκκλησία. Τράβησε τον, πιάστονε. Και αν τον καλούν μοίριες ανάγκες, να μην υποχωρήσεις, λέει σε μένα, σε εσάς, μην του αφήσεις να φύγει, μην υποχωρήσεις, λέει. Και να μην του επιτρέψεις να ασχοληθεί με καμία βιωτική του υπόθεση, πριν τον οδηγήσεις πρώτα στην εκκλησία. Και τον πείσεις να μετάσχει στη σύναξη έως το τέλος. Και επειδή λέει ο αδελφός μου δύσκολα, πάω στο άλλο. Και στο άλλο. Που έχει ακουστεί πολλές φορές. Είχε απέναντί του μια πολύ πιστή ψυχή, όλοι έχουμε δει το Σωτηρόπουλο στην τηλεόραση που βγαίνει και μιλάει. Λοιπόν, αυτός πάλευε με ένα ερατικό
πώς το λέμε, του είχε γίνει βδέλα του αιρετικού. Βδέλα. Στο τέλος λέει, τώρα μου μένει, και πριν δεν το έκανε, αλλά του έκανε και το τελευταίο, τη τελευταία προσπάθεια. Τι έκανε? Όλη τη νύχτα δεν κοιμήθηκε καθόλου. Γοναδιστός έλεγε, σε παρακαλώ Κύριε, και αυτός είναι αδερφός μου. Αυτά που κάνει δεν τα κάνει επειδή το καταλαβαίνει. Τον έχει βάλει ως αποδίτης και τα κάνει τα πράγματα. Σε παρακαλώ, άνοιξε το μάτι να καταλάβει Κύριε. Πέρασε η νύχτα, βγήκε να πάει στη δουλειά του. Ο Κύριος εκείνος που πάλευε να τον γυρίσει τον άλλον. Δεν σταμάτησε μόνο στο διάλογο, 1, 2, 3, 5, 10, 20, όλη νύχτα προσευχή για τον αδερφό του. Και το πρωί πήγαινε μπροστά ο Σωτηρόπουλος, έτσι, και πίσω ο αιρετικός. Και φώναζε ο αιρετικός. Νίκο, Νίκο! Γυρίζει πίσω. Όλη νύχτα δεν μ' άφησες να κοιμηθώ καθόλου. Έλα εδώ, πες μου τι να κάνω για να αλλάξω ζωή. Ό,τι δεν πιάνουν τα πέταλά μας, τα πιάνει η δύναμη του Θεού. Δηλαδή, δεν έχουμε μόνο τον λόγο για να το πείσουμε, έχουμε και το έργο που θα κάνουμε κρυφά. Αν έχουμε αγάπη που δεν την έχουμε, δεν την έχουμε αγάπη, κοιτάμε μόνο τον εαυτό μας καθαρά, τίποτα άλλο. Θα πάμε στον παράδεισο εμείς, αυτό η αξία. Α, στον δω να μείνει έξω. Τελείωσε. Αφού δεν το καταλαβαίνει, σου λέει, ας μείνει απ' έξω από τον παράδεισο. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Πρέπει στην προσευχή μας να έχουμε, λέει ο Απόστολος Παύλος, υπερ πάντων ανθρώπων, για προσέξτε το αυτό, να προσευχόμαστε υπερ πάντων ανθρώπων, για όλους τους ανθρώπους, και το παρακάτω που το παρεξηγούν οι πολλοί, και υπεραρχόντων. Και υπεραρχόντων. Και έρχονται οι επιτίδοι και λένε, βλέπεις η Εκκλησία κολακεύει τους άρχοντες. Αν δεν είναι έτσι, ο Απόστολος που το γράφει τότε, έφαγε μαχαίρι από τον άρχοντα. Και έλεγε στους πιστούς της εποχής του, και γι' αυτό που μου τραβάει μαχαίρι εδώ, προσευχήστε για να σωθεί. Γι' αυτό. Τι έκανε στο πάνω από το Σταυρό? Άφεσε αυτής. Και πράγματι σωθήκανε. Έκανε την προσευχή και σωθήκανε. Αυτό λοιπόν που μένει δεν είναι έρχομαι εγώ, κλείνει το θέμα όλο σαν εδώ, σώζομαι εγώ, μείνει έξω άλλος. Έχουμε χρέος έστω και ένα κυρελέσιο. Εδώ λέει, πιάστε τον από το γιακά και κράτησε τον. Κάτσε σπίτι απ' έξω. Δεν λέει, διαβάσαμε τώρα. Θα πας σπίτι το πρωί, του πεις, έλα εδώ, μωρέ, πάμε στην εκκλησία. Δεν έχεις έναν άνθρωπο τέτοιο που του είσαι τόσο θάρρος. Κάντο. Κάντο. Λέει και κάτι άλλο ο Ερασιτόμος για άλλες περιπτώσεις. Λέει, τον βλέπεις και βλαστημάει, τράβα του μία στο στόμα. Του λέει, εγώ λέει, αγγί μου, θα του έσχιζε το στόμα, λέει. Θα αγιάσει το χέρι σου, λέει. Τα λέγε κάποτε ο Καντιώτης, τον έχει γεράσει και λέγανε ότι είναι ακραίος. Ναι, αλλά που τα γράφει εδώ μέσα. Εδώ τα γράφει, ο Αγιάσης Χρυσόστομος. Όποιος δεν ανοίγει τα μάτια του με τον λόγο του Θεού, δεν καταλαβαίνει. Τελείωσε. Και τα παρεξηγεί όλα. Γιατί δεν ξέρει. Πάει να τα εξηγήσει μόνος του. Με το δεν εξηγούν, δεν κοίταξε. Λοιπόν, γιατί τελείωσα και λέω το εξής. Ότι ο χώρος του Θεού είναι χώρος σωτηρίας. Ο νόμος του Θεού είναι γλυκός υπέρ το μέλι, το λέει η Γραφή. Είναι καθαρός σαν το γάργαρο νερό και δροσίζει. Είναι φωτιστικός και φωτίζει το νου του ανθρώπου και δεν βαδίζει όπως νομίζει. Είναι αγιαστικός και αγιάζει την ψυχή που δεν καταλαβαίνει η ψυχή πώς αγιάζει. Και είναι και αναγκαστικός, και εννοώ το αναγκαστικός, έχει την πρώτη θέση, είναι η πρώτη ανάγκη και μετά είναι όλες οι άλλες ανάγκες και σε υποχρεώνει να λες «Πάτερ ημών», όχι «μου», δεν έχει «μου», έχει «ημών», είσαι για όλους μας. Άρα έχεις υποχρέωση και για εκείνον που έχει άγνοια και βασιλεύει σκοτάδι μέσα του να διαβεθείς τίποτα άλλο. Αμήν. Πέστε κάτι, κλείνουμε αμέσως. Όχι, στην Εμνηδία που είναι δούλες, δεν είμαστε πολεμένοι, με λόγος Θεού ακούγεται. Με δύο λεπτά και με τρία παραπέρα δεν θα χάσουμε τον χρόνο. Ο χρόνος είναι πάντα αποφελή.
Πάντα φιλοξενούμε θα έτσι, από τον Άγιο Χρυσόστομο εδώ τώρα. Και δεν τελειώσαμε, έχουμε και συνέχεια. Λοιπόν, αφού δεν αναβαίνει κανείς, λύουμε. Αρκετά είπαμε. Λύουμε. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Μαζί, Πάτερ ημών, παιδί σου ανείς, αγιαστείτε το όνομά σου, εθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανώ και επί της γης, τον άρτον ημών, δώσ' ημίς σήμερα, κι άφεσι ημί τα οφειλήματα ημών, ως και ημίς αφίαμε τις οφειλέτες ημών, και μη συνέχισε ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίξε ημάς από το κόλλημα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλή εντάμωση την άλλη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη που σας κουράζω. Εμείς ευχαριστούμε. Μπα από εδώ. Αλλά είναι Κυριακή το και σαν εγωισμό το παίρνει και σαν πόνο το παίρνει. Όλα μαζί. Και σαν πόνο το παίρνει. Όλα. Πρέπει πρώτα αυτό να είναι. Ναι, πρώτα ο πόνος.